Πού έρχεται, σε ποιο πάμε? Λοιπόν, τώρα βάζουμε τα παλουκάκια, τα βλέπετε τα παλουκάκια? Τα παλούκια εκείνα. Αυτά με παλούκια θα τα βάλουμε εδώ για να μας φύγουν οι ελιές από κάτω στο χώμα. Λοιπόν, έχουμε τα χτένια, έτσι, τις πολύ χαμηλές, δηλαδή μπορούμε να τις πάρουμε με το χτένι. Λοιπόν, έχουμε πέρα από τα χτένια είναι τα λούρια, τα καλάμια. Εδώ. Το καλάμι, εντάξει να δείτε τώρα, μπαίνει ανάμεσα έτσι, βλέπετε, και χτυπάμε τα κλωναράκια. Αφού τις κατεβάσουμε όλες τις ελιές, καμιά φορά χρειάζεται να ανεβούμε και πάνω στο δέντρο. Τότε όπως είναι το βαζέλι, μαζεύουμε γύρω γύρω και το ρίχνουμε μέσα στο δίχτυ. Και αφού τους μαζέψουμε μέσα στο δίχτυ, τις καθαρίζουμε λίγο από τα πουλά τα φύλλα. Τις σακιάζουμε. Και τις πάμε στο χώρο εκεί για να τις φορτώσουμε, να τις πάμε στο πατητήρι. Ή, εφόσον οι ελιές είναι για βρώσιμες, να τις βάλουμε στο διαλυκτήρι, ένα μηχάνημα που τις ρίχνουμε απάνω. Αφήνει τις μικρές να πέφτουν, κρατάει τις χοντρές, τις οποίες χοντρές τις χρησιμοποιούμε μετά για βρώσιμες, για το εμπόριο. Άμα κάνουμε μόνο βρώσιμες εμείς, πώς θα και το κάνουμε όλο στο χέρι τη διαδικασία, δεν έχουμε δηλαδή μηχανήματα? Στο χέρι τίποτα, απλώνεις τις ελιές σε ένα μπάγκο μεγάλο και τις διαλέγεις και διαλέγεις τις ψηλές, τη μία δηλαδή. Διαλέγεις, ξέρω εγώ, αυτήν που είναι ψηλή και αυτήν στην άκρη και τις μεγαλύτερες στην άκρη. Για να δημιουργήσεις την ποιότητα, διότι όσο πιο χοντρές είναι οι ελιές και λιγότερες κατά κιλό, τόσο η ποιότητά του είναι διαφορετική στο εμπόριο και ακριβότερη. Και τις ψηλές τι τις κάνουμε? Τις ψηλές, συνήθως τις πολύ ψηλές, δεν έχουν λεφτά στο εμπόριο και τις στέλνουμε... Καλά, εμείς δεν θα τις εμπορευτούμε, θα τις... λάδι. Τις κάνουμε λάδι. Τις πολύ ψηλές που δεν έχουν λεφτά, λάδι.